γράφει. Ο δρόμος, αυτός είναι ο Ζωνιανός. Αυτός εκεί είναι ο Λιβαδιώτικος. Και το κομμάτι είναι αυτό εδώ το οποίο είναι χαλασμένος πετρόδρομος. Δηλαδή δεν είναι μεγάλη απόσταση. Ποιος είναι ο Λιβαδιώτικος? Ο Λιβαδιώτικος δρόμος είναι αυτός που πάνω. Ναι. Δεν είμαστε στο Ζωνιανό. Για να ανεβούμε εκεί, κανονικά θέλει μια 20 χιλιόμετρα κάτω και πάλι πάνω. Ή κάνουμε αυτό το κομματάκι. Ποιο κομματάκι? Από εδώ να πάμε εκεί. Όταν λέμε από εδώ να πάμε εκεί, όχι κάθετα, είναι δρόμος αλλά χαλασμένος. Τι λέει τούτος? Λοιπόν, εγώ λέω ξεκινάμε και ας πρόχνω ένα στον άλλο, άμα δείτε ζώνη σταματάτε. Δεν θέλω να υπάρξει άγχος. Πότε Αλλά το δίνουμε? κούτσου κούτσου ανεβούμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή πόση απόσταση είναι. Σε- Ωραία, αφού λέει ότι το έχει ξανακάνει, εγώ από εδώ δεν βλέπω να βγαίνει πάντως. Εγώ το έχω ξανακάνει. Έτσι να το κουτελεύω. Έχω ανέβει. Άμα σου λέω έχω ανέβει, έχω ανέβει. Να κάνουμε τον δρόμο αυτό το χωματόδρομο να δούμε πώς τι πάει στο πάνω. Πάμε και βλέπουμε. Πάμε λέει και βλέπουμε. Ο Χριστός πάει. Τον άλλο τον δρόμο τον είδες? Από εκεί σίγουρα δεν πάει. Δεν πάει. Λέω αυτό το κάναμε για μέσα στα Ζωνιανά να είναι. Δεν έχει. Πώς έβλεψες εδώ? Αυτό είναι δρόμος. Αυτό είναι δρόμος τώρα. Όχι φίλε. Τι έγινε, πώς έπεσες? Δεν είναι, το παράτησα, το πέταξα κάτω. Γιατί? Α, και αυτό είναι γάμισέτα. Είπα ένα κομμάτι είναι. Σταμάτα μα θέλεις και περίμενε να είμαι κι εγώ μαζί να βοηθάω. Εντάξει. Θα σε βοηθήσω να ανέβεις τώρα, πρώτος. Ό,τι θες. Θες να πάρεις καμιά ανάσα? Τι ανάσα θα πάρω. Και ο καπνιστής. Μαγουλάρι και εσύ εντάξει. Γι' αυτό λέω σε φυσική κατάσταση. Το έγραψε μάλλον. Τώρα κανόνιζα να πετάξει πέτρες. Να βοηθήσω?
Ρε εσύ δεν έχω δύναμη το μηχανάκι, δεν πάει εδώ πέρα αυτό. Με επιτρέπεις? Γιατί γαμάστα τα κούνια. Δεν πάει το μηδέν, έχει δύναμη ρε, δεν θα το δεις. Τάχε, Ε? τάχε τα λάστιχα. Ποια? Τα λάστιχα τάχε. Τα έχει, ναι. Εντάξει. Λοιπόν, για πες μου τώρα, πώς παίρνουμε. Αυτό. Πάρε και εδώ. Δώσου λίγο γκάζι ρε. Θέλω απλά να νιώσω το συμπλέκ. Πίσω να πιάσει καλά. Δώσε γκάζι. Κάηκε. Δεν παίρνει ταχύτητα. Χάλασε.